είναι ο άνθρωπος επί του οποίου ασελγούμε αβίαστα, ειδικοί και μη ειδικοί, κοινό και δημοσιογράφοι, εθνικό ζήτημα πάρα πολλές φορές, με ποιον βγαίνει, με ποιον κυκλοφορεί, που τρώει, με ποιον κοιμάται, με ποιον παντρεύεται, με ποιον δεν παντρεύεται, με ποιον παίζει. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μας. Για τους πιο ρομαντικούς είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο μεγαλώσαμε και θέλουμε να τον έχουμε στη ζωή μας. Για τους άλλους είναι η Αλίκη Βουγιουκλάκη που αν πατήσει στην επίδαυρο, η επίδαυρος ίσως και να μολυνθεί για πάντα, ως αν να ήταν πάρα πολύ κοντά στο Τσερνομπίλ. Έχω καταφέρει μια χαρά. Όπως θέλω εγώ δηλαδή. Και δεν με μέλει. Τι λένε οι άλλοι, τι λέει ο κόσμος. Καλά είμαι, καλά. Δεν έχω συμβιβαστεί. Παντρεύτηκα, χώρισα, προχώρησα. Και τώρα είμαι καλά. Προς το παρόν να αντέχω μια χαρά. Κουρασμένη? Σε θεωμένη, αλλά πάει καλά, Καλά λέει, σκίζεις, σπουδαία πάμε. 33 ολόκληρα χρόνια. Δεν είσαι κουρασμένη? Πολύ. Δεν φαίνεσαι όμως κουρασμένη, γι' αυτό σε ρωτάω. Δεν έχω τον καιρό να το συνειδητοποιήσω πόσο πολύ κουρασμένη είμαι. Μόνο φορές πολλές αισθάνομαι και μια πίκρα. Πώς έγινε έτσι και έφυγε η ζωή μου αχρησιμοποίητη. Αμεταχείριστη. Αμεταχείριστη. Έδωσα πάρα πολλά και εισέπραξα λίγα. Γιατί το κοινό ίσως πήρε περισσότερα από μένα. Ξέρεις τι βασανιστικά είναι αυτά τα ερωτήματα? Τελικά δεν ξέρω αν έχω κάνει και τίποτα σπουδαίο, για να είμαι ειλικρινής. Είναι φορές που με πιάνει η αισιοδοξία και λέω δεν έχω κάνει και τίποτα. Τα δύσκολα είναι μπροστά μου. Και άλλες φορές λέω έχω κάνει λοιπόν και τα πιο δύσκολα και τα πιο ανομοιογενή πράγματα και έτσι μπορώ να κάνω και τα δυσκολότερα ακόμα. Δεν σκέφτηκα ποτέ να παραιτηθώ. Δεν σκέφτηκα να αποχωρήσω. Δεν σκέφτηκα να πάω να κλειστώ στο σπίτι μου το εξοχικό και να μαζέψω τα ζώα και να ζω μαζί τους. Δεν μ' αρέσει να φύγω. Θέλω να είμαι μάχημη ως την τελευταία μου πνοή. Καπετάνιο, έτσι με έλεγε ο πατέρας μου. Για χωρατό θα το έλεγε. Χωρατό, δεν με ξέρεις τότε καλά, θα με δεις. Ξέρω όμως το χωριό. Θα με δει τότε και το χωριό. Μα θα πας κόντρα σε θύματα αρχαία. Γυναίκα βαρκάρισα. Δεν ξέρω από θύματα εγώ. Έχω ένα σεβασμό στην Αλίκη Βουγιουκλάκη και στη διαδρομή της που πέρασε αυτά τα χρόνια. Μπορεί να τραυματίστηκε, μπορεί να αμφισβητήθηκε, αλλά η ίδια αντέχει και επιμένει. Πρέπει να το πάρω απόφαση, Ανδρέα. Τα χρόνια περάσανε πια. Δεν είμαι χαριτωμένο κορίτσι, καθόλου χαριτωμένο κορίτσι. Ρόλος ήταν κι αυτός. Γιατί πρέπει εγώ να μείνω το κορίτσι του 60 και να θέλω πάντα να σκορπάω ευτυχία, ευθυμία και γέλιο. Ωστόσο όμως καταγράφεται για μένα ο οποίος ξέρω με τι αγωνία και με τι συμπαράσταση δική της βγήκε αυτό το στοιχείο της γνησιότητας. Αυτό το πράγμα δεν θέλησε να ακουμπήσει σε αυτό και ακολούθησε άλλους δρόμους οι οποίοι του βοήθησαν πάρα πολύ βέβαια και έφτιαξε ένα κοινό το οποίο όχι τη λάτρεψε, αλλά εξακολουθεί να την λατρεύει. Τι άλλη μεγαλύτερη επιτυχία από το να κάνεις μια καλύτερη ταινία, από το να κάνεις μια θαυμάσια διάβαση στη ζωή σου σαν καλλιτέχνη. Σε ευχαριστώ. Η αναζήτηση που έχει η Αλίκη με το αντικείμενό της είναι μόνο καλλιτεχνική. Η επιμονή της είναι αυτή του καλλιτέχνη και το πείσμα της είναι αυτό και το όραμά της είναι αυτό. Αυτό που έχει πετύχει προς το έξω είναι τελείως διαφορετικό πράγμα από τον ίδιο τον άνθρωπο όταν αγωνίζεται για τη δουλειά του. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα από το κλασικό ρεπερτόριο, από το Εθνικό Θέατρο. Μετά έγινα δέσμια ενός μύθου που δημιούργησε ο κινηματογράφος. Ο κινηματογράφος έφτιαξε την Αλίκη Βουγιουκλάκη και δηλαδή ένα πρόσωπο της Αλίκης που αγαπήθηκε πολύ από τον κόσμο. Και όσες φορές επιχείρησα να κάνω τη λεγόμενη στροφή στους μεγάλους επαιτητικούς ρόλους, το κοινό δεν, αν θέλετε,
όχι δεν ευχαριστιέται, γιατί υπάρχει μια μερίδα που αναζητάει το σημείο αναφοράς. Βαρέθηκα. Τα βαρέθηκα όλα και πρώτα τον εαυτό μου. Φτάνει πια, φεύγω, δικαίωμά μου δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Α, ναι. Ξέχασα. Το καθήκον απέναντι στο κοινό και στην ιδέα του θεάτρου. Λόγια, παιδιά. Αντίθετα με μία σεξοβόμβα, εμείς είχαμε την Αλίκη, η οποία δεν ήταν ο τύπος της super sexy star, ήταν αντίθετα ο τύπος του δροσερού και φάτου γλυκού κοριτσιού, που βεβαίως άρεσε σαν γυναίκα. Αυτό το ξέρουμε, αλλά δεν ήταν ο τύπος που καταρχήν, ας πούμε, θα τον λέγαμε, ξέρω εγώ, θεοκόμματο ή άλλα τέτοια επίθετα. Ίσως είναι ένας τρόπος, ας πούμε, να καταλάβει κανένας την ψυχολογία ενός λαού, αναλύοντας τα είδωλά του. Την εποχή εκείνη που βγήκα, σε μένα ο κόσμος είδε αυτό που ήθελε. Εγώ ήμουν αληθινή, το έφερα αυτό. Έφερα πίκρα, έφερα μέσα μου. Ήμουν πληγωμένη, τραυματισμένη, ταλαιπωρημένη σαν παιδί και αποφάσισα ότι για να συνεχίσω έπρεπε να χαμογελάσω στη ζωή. Αυτό το ίδιο αισθανόταν και ο ελληνικός λαός τότε και κάπου ταυτίστηκε μαζί μου. Έκανα έναν γάμο με έναν πετυχημένο ηθοποιό και την ώρα που και τους δυο μας είχαν θεοποιήσει στα εικονίσματα. Το έχω δει και αυτό. Εγώ είχα το θάρρος να πω, λοιπόν, ο γάμος δεν πάει άλλο, χωρίζω. Και είχα πλήρωσα όλο το κόστος. Όχι, θέλω να σας ακούσω στο τέλος. Μου αρέσει. Με θάψανε κυριολεκτικά ζωμανή. Γιατί το λέτε? Γιατί υπάρχει φασισμός στην τέχνη. Γιατί την επιτυχία δεν τη συγχωρούμε σε αυτή τη χώρα. Γιατί υπάρχει μια μικροψυχία, μια μιζέρια στην ψυχή των ανθρώπων. Γιατί με μένα ονειρευτήκατε από τις οθόνες και εσείς είσαστε ακόμα στον εξώστη. Πολλές φορές αυτή, πώς να την πούμε, γιατί δεν μπορώ και να εκφραστώ ελεύθερα, ας πούμε αυτή η μαγεία που εκπέμπει το αστέρι, προκαλεί αντιδράσεις. Περισσότερες αρνητικές και λιγότερες θετικές. Παντού με αμφισβητούν, παντού νομίζουν ότι δεν είναι. Και μπορεί και να μην είναι. Μπορεί να δίνω μια άλλη εικόνα, πλαστή, ψεύτικη. Απάνω στη σκηνή είμαι αληθινή. Μην παίζεις θέατρο, Έλενα. Παίζω θέατρο εγώ. Άλλη Σταρ, άλλη Αλίκη. Η Αλίκη είναι αυτή που ερωτεύεται. Η Σταρ είναι ψυχρή, είναι φοβερή, είναι εγωίστρια, είναι φιλόδοξη, είναι καριερίστα. Το Αλικάκι ερωτεύτηκε, πόνεσε, έκλαψε και είναι έτοιμο να ερωτευτεί. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη είναι άλλο πλάσμα. Έτσι μ' αρέσει να αγαπώ και να αγαπιέμαι, να είμαι η σκλάβα, η θεά, το αφεντικό. Έτσι μ' αρέσει να πουλώ και να πουλιέμαι και να έχω αγόρι που δεν θα είναι φορτικό. Ναι, κυρίες και κύριοι, ο άντρας της ζωής μου είμαι εγώ και σας το λέει η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Το Αλικάκι όμως, Μαλβίνα, πολύ θα ήθελε να βρει έναν τρυφερό, στοργικό σύντροφο. Πατέρα. Εραστή. Πατέρα. Θάλασσα πλατιά, σ' αγαπώ γιατί μου μοιάζεις θάλασσα βαθιά. Μια στιγμή δεν ησυχάζεις
καρδιά μου τη μικρούλα τη φτωχιά. Και είμαι η θάλασσα και είμαι μια θάλασσα πολύ πλατιά. Αλλά έχω μια τρυφερή καρδούλα που δεν μπορεί να αλλάξει όσο και αν περνάνε τα χρόνια. Όσο και αν αλλάζουν οι εποχές, εγώ θα παραμένω το τρυφερό αλικάκι εκείνης της δεκαετίας που βγήκε και χαμογέλασε στον κόσμο με εκείνη την αισιοδοξία, την αστήρευτη και που μπορώ και σήμερα να κάνω το ίδιο, να γελάω, έτσι.